Άλλαξε γνώμη στον δρόμο. Εγώ νομίζω ότι είναι πολύ νωρίς για τους έρωτες. Έχεις ακόμα καιρό. Να χαρείς τα νιάτα σου και να είσαι μια χαρά. Μάλιστα. Και δεν είναι μόνο το ηθικοπλαστικό μέρος του πράγματος που όπως καταλαβαίνεις δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Αλλά πώς να το κάνουμε, βρεδόμνα. Είναι επικίνδυνο να κυκλοφορείς μέσα στη νύχτα μόνη σου. Δηλαδή, αν δεν σε έβρισκε ο Ροδόλφος, τι θα γινόταν. Ευτυχώς που σε βρήκε και σε έφερε πίσω. Ευτυχώς. Ξέρετε, ακούστηκε κάτι για σας και τον κύριο Ροδόλφο. Αληθεύει. Ναι. Κοίταξε, κανονικά οι μαθήτριες δεν έχουν λόγο να ανακατεύονται στα προσωπικά των καθηγητών. Αλλά μια και έχουν ακουστεί τόσα πολλά και θα ακουστούν και ακόμα περισσότερα δηλαδή, ναι, αληθεύει. Και επειδή ο κύριος διευθυντής είναι πολύ πουριτανός, όπως καταλαβαίνεις θα αναγκαστώ να επισημοποιήσω με κάποιο τρόπο αυτή τη σχέση. Θα κάνουμε έναν αραβόνα και πολύ σύντομα μάλιστα. Συγχαρητήρια. Σε ευχαριστώ πολύ, δόμνα μου. Και εσύ θέλω από εδώ και πέρα τον εαυτό σου να τον προσέχεις περισσότερο. Μου το υπόσχεσαι? Καληνύχτα. Καληνύχτα, κορίτσι μου. Κυρίες και κύριοι, mesdames et messieurs, τζουμπαναρέι και τζουμπαναρέισες, τιμημένη βλαχουριά! Πώς τολμάει! Η ώρα πώς τολμάει, όλοι περιμένατε! Ο προπάπος σου γύρει. Η μοναδική, η μεγάλη αρτίστα του μουσικού μας θεάτρου, Ζωζό Φλόρες! Φλόρες. Παραλίγο να μου σερβίρει την κινητήριο δύναμή της στο πιάτο. Ωχ, θα παίξουμε την Κόρφο. Ποιον καρτέρα σταυρούλα μου, τον Τάσο του Λιβέντη. Θα τον πάρω άντρα μου, κύρι μου και αφέντη. Μα σαν του μπάρο θα γεννεί τρικόβουρτου του γλέντη. Μα νάτος ο μορφωνιός. Νάτος που ροβολάει. Κύριε Βολάει, δεν το λες. Μάλλον κατρακυλάει.
Νάμι του ομορφόπεδο, την Γκόλφου αγαπάω. Και πάρτι του απόφαση, με άλλη, εγώ δεν πάω. Άντε, άντε, φυγάτε από εδώ. Κινήστε τα κανιά σας. Μη σηκωθεί η γλέτσα και πες τα στα μυνιά σας. Τι προστιχές είναι αυτές? Δεν παίζουν ατόφια όταν ιστορεί μου την πέρυσι άδει. Σας άκουσα. Το κάνουμε λίγο πιο πικάντικο στην αρχή και μετά το παίζουμε ατόφιο. Αρχίζουμε. Υπήρη μέρα και αυγή, βασίλειψην η πουλια, μα μυάλι βεντοπέρδικα, μη περισσό καμάρι. Η Γκόλφου, η πεντάμορφη, δεν φάνηκε ένα κόμμα. Α, μανά, μανά την που ξαχνάντησε. Καλή σου μέρα, Τάσο. Καλώς την αντιμπέρδικα, που έκανα μαύρα μάτια, ως να με δει και να τη δω. Καλή σου μέρα, Γκόλφου. Αυτή είναι η Γκόλφου, η πεντάμορφη. Αυτή η σαφραγιασμένη καρακαϊδόνα. Δεν φτάνει που ο Μίσκος που θυμόμουν ως Θεό Κράγιο Βιτσέγγινο κορμός Βελαλιδιάς βγαίνει και ως Γκόλφου, αυτή η μπουλουκοκολοχτύπα. Σας παρακαλώ, που κρατάει τη στάμπλα και είναι σαν δυο στάμπλες μαζί. Μα δεν είναι πράγματα αυτά, έχει το μπουλούκι τα ωριά του. Ελάτε όλοι του Δελγιανίου, φεύγουμε. Μα μπορεί να ξαναβγουν οι χορεύτριες. Πράγματι. Τι? Πράγματι λέω, μήπως πρέπει να περιμένουμε να δούμε πόσα έσκη θα μας παρουσιάσουν ακόμα. Μήπως το πετροβολήσουμε τελικά αυτόν τον θείασο. Εμπρός Μάρς, πάμε. Απαράδεκτο εσκρό. Το έλεγα εγώ, ότι η πειραγμένη Γκόλφου δεν θα μας βγει σε καλό. Δεν είναι και του ρεπερτορίου μου. Ο κόσμος διψάει για ποιοτικό. Θα σας παίξω Άμλετ. Πώς έτσι λοιπόν, αραβωνιάζεσαι. Συγχαρητήρια. Δεν θυμώνεις? Όχι δα, εργένης είσαι. Κάποια στιγμή θα γινότανε κι αυτό. Άλλωστε δεν είχα σκοπό να σε διεκδικήσω. Δεν θα αφήσω το δήμαρχο. Μ' αρέσει που είμαι δημαρχέσα. Και εμένα μ' αρέσει που είσαι έτσι μέσα αλλού. Κι άμα θέλεις, μπορώ να πω στο δήμαρχο να σας παντρέψουμε. Και μετά, που και που, ο κουμπάρος και η κουμπάρα... Μπα, θα τα κόψω αυτά. Είμαι ερωτευμένος με τη ζωή. Αγοράκι μου, δεν κόβονται εύκολα κακές συνήθειες. Χαίρομαι πάντως που το πήρες τόσο ανάλαφρα. Για την άλλη ανησυχώ. Ποια άλλη? Άστα κάτι να έχω μπλέξει. Αλλά μια και έχουμε γίνει φιλαράκια, θα στα πω όλα. Άνοιξε. Βλέπω φως, θα σπάσω την πόρτα. Άνοιξε, θα μας ακούσει όλη η γειτονιά. Μαρίκα, σύνελθε. Πιο πολύ θα γίνεις εσύ, ρεζίλη, παρά εγώ. Τα ξέρω όλα. Σε τήληξε η μαδρά και την αραβωνιάζει. Και λοιπόν, μήπως γινόταν αραβωνιαστό εσένα? Θα το χωρίσω το χαριλά. Αν είναι να είμαστε μαζί, θα το χωρίσω. Δεν θα είμαστε μαζί. Μάγια, αυτό είναι. Σου έχει κάνει μάγια μέσα, είναι? Κι αν είναι? Το ξέρει πως τα έχεις κύμα παντρεμένη, ε. Μαρίκα. Στα πόλα, χαρτί και καλαμάρι. Κάνε την πάντα. Μαρίκα. Κατίνα. Μαρίκα. Με σένα έβγαζε τα μάτια του, μωρή. Θα σε σκίσω. Όχι, Μαρίκα. Και σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, καλούμε όποιον θέλει από το λατρευτό μας κοινό να μας δείξει το τραγουδιστικό του ταλέντο. Ε? Κάποιος κύριος, κάποια κυρία, κάποια δεσποινιδούλα που θα ήθελε να τραγουδήσει κάτι με τη συνοδεία της όμορφης ορχήστρας μας. Ίσως ανάμεσά σας να υπάρχει μια νέα Σοφία Βέμπο. Φωνή του θαραλέει. Έλα, χεράκια να βλέπω. Χεράκια, χεράκια, σηκώστε χέρι. Κανείς. Καμία. Εγώ. Τι? Ρόζα. Εγώ θέλω να δοκιμάσω. Ω, χειροκροτήστε. Χειροκροτήστε τη θαραλέα δεσποινίδα. Πλησιάστε, πλησιάστε, δεν σπινίζουν, πλησιάστε. Είναι τρελή η Εβραία. Τώρα όλη η πόλη θα μας τραγουδήσει μια τελειγενιάδα. Αχ, από το άγχος με έχει πιάσει μια πείνα.
Δεν το ξέρουν ότι είναι θελιανιάδα, αφού δεν φοράμε τις στολές. Μα τι την έπιασε να τραγουδήσει. Έχει ωραία φωνή. Από το μάθημα της οδικής το ξέρουμε αυτό. Σιγά. Πώς σε λένε, κουκλίτσα μου? Ρόζα. Ρόζα. Η Ρόζα, η κοκκινομάλα. Τι θα μας πεις? Ένα τραγούδι της Δανάης. Το «Πες μου τον μια φορά». Το ξέρετε? Μα σίγουρα θα το ξέρει η Ζωή. Η πανέμορφη ακορντεονίστα μας. Χειροκροτήστε! Χειροκροτήστε! Μπράβο! Χειροκροτήστε! Χειροκροτήστε! Τη Ρόζα την Ασγιάρα με τα σγουρά μαλλιά! Έξοχα! Έξοχα! Ελάτε, δεσποινής μου, ελάτε, θα φύγουμε από τα παρασκήνια. Θέλει να σας δει η κυρία Ζωζό. Λοιπόν, θέλει να δοκιμάσει κανείς άλλος? Ελάτε, ελάτε, σηκώστε χέρια. Ακολουθήστε το παράδειγμα της χαριτωμένης μικρούλας. Ω, κανείς. Σηκώστε χέρι, γιατί θα σας ξαναπαίξω τον Άμλετ. Όχι. Τώρα που ξέρω ότι ο ανήθικος Ροδόλφος πήγαινε με την ακόλαστη κυρία Μαρίκα, έχω ένα χαρτί στα χέρια μου για να καταστρέψω τη σχέση του με τη Ζωή. Ναι, Δάφνη μου, το πήρα απόφαση. Αυτός ο αραβώνας δεν θα γίνει ποτέ. Ειλικρινά σε θαύμασε, Ρόζα. Έχεις ταλέντο λοιπόν, ε. Ακατέργαστο βέβαια ακόμα, αλλά και τα ακατέργαστα διαμάντια δεν πάβουν να είναι διαμάντια. Ευχαριστώ. Ξέρετε, πολλές φορές έχω ονειρευτεί ότι... Ότι? Ότι είμαι στη σκηνή. Ότι είμαι κι εγώ θεατρίνα. Έλα και αύριο. Θα σε βάψουμε, θα σε ντύσουμε και θα σε βγάλουμε στη σκηνή σαν ας επαγγελματίας. Όχι. Γιατί? Είμαστε μαθητρίες του Δελγιάννη. Ήρθαμε σκαστές. Ε, λοιπόν, αφού το σκάσεις μία φορά, μπορεί να το σκάσεις και δεύτερη. Άλλωστε, να σου πω κάτι. Βαμμένη και ντυμένη, θα είσαι αγνώριστη. Έλα, σε παρακαλώ. Έλα. Θέλω να σε ξαναδώ. Ορίστε. Μου θυμίζεις ένα κοριτσάκι που ήξερα. Με κόκκινα μαλλιά. Έλα και αύριο. Πες μου ότι θα ξανάρθεις. Πες μου ότι θα σε ξαναδώ. Θα ξανάρθω. Ευχαριστώ. Πώς να τολμήσω να σ' το πω. Τα χείλη σου είναι πόνος. Για αλλού κινήσαμε, μα φτάσαμε αλλού. Χωρίς εσένα μέσα μου θα περπατώ στο
αλλού. Διεκδικώ μονάχα ένα φιλί